τα συζητάμε, να τα λέμε και να τα ακούμε. Μην μπλέκουμε όλους τους πολιτικούς και μην ερχόμαστε από την πλευρά του Βενιζέλου, ο οποίος προχτές μας είπε ξαφνικά, σαν ένας άλλος, σαν ένας καινούριος, βγήκε από τη θάλασσα, εμφανίστηκε ο Βενιζέλος, ο νέος σωτήρας του τόπου, ο οποίος ξαφνικά μας είπε ότι, τι μας είπε ο κύριος Βενιζέλος, ότι κύριοι, κάναμε λάθος που είπαμε ότι υπήρχαν λεφτά. Δεν ήταν ο κύριος. Βεβαίως. Δώσε μου λίγο το χρόνο έτσι. Κάναμε λάθος ότι λεφτά υπάρχουν. Ένα, δηλαδή σας κοροϊδέψαμε Έλληνες και Ελληνίδες. Δύο, κάναμε λάθος που πήγαμε στο Δουνουτού. Δεν υπήρχε πρόβλημα χρέους, δεν υπήρχε πρόβλημα δανεισμού, υπήρχε πρόβλημα χρέους. Άρα αυτό που λέει ο Αντώνης Σαμαράς δικαιώνεται. Δικαιώνεται όταν όλοι τότε τον λασπολογούσαν με πρώτα τα αθηναϊκά έντυπα τα οποία τον ισοπεδώνανε. Και τρίτο, ότι κάναμε και λάθος που πήγαμε στο δημοψήφισμα. Δηλαδή, ποιο το κάναμε το λάθος? Εμείς το κάναμε οι δυο εδώ που είμαστε στο τραπέζι. Η κυβέρνηση του Πασόκ το έκανε ο κ. Παπανδρέου με τους συνεργάτες του, με τους υπουργούς του και τους ανθρώπους του και το περιβάλλον του. Με λίγα λόγια, μόνος του ο κ. Βενιζέλος δικαίωσε τον Αντώνη Σαμαρά και την πολιτική του. Άρα λοιπόν έχουμε αυτούς τους πολιτικούς. Λέγοντας όμως αυτούς τους πολιτικούς, τους οποίους όμως πόσο μπορεί να δικαιώσει ο Έλληνας ψηφοφόρος όταν βγαίνουν 15 μέρες πριν τις εκλογές, 18, εν πάση περιπτώσει 19, δεν ξέρω, είναι ελάχιστες μέρες πριν να φτάσουμε στην κάλπη, πόσο μπορεί να τον δικαιώσει τη μετάνοια αυτή, αν θέλετε, εισαγωγικά μετάνοια ενός πολιτικού με τέτοια χοντρά λάθη? Διότι να σου παίρνουν τα λεφτά από την τσέπη, κύριε Παπάνο, δεν είναι λίγο πράγμα. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Δεν είναι το θέμα να μας παίρνουν τα λεφτά από την τσέπη, μην το κοιτάμε έτσι. Όχι, γιατί είναι σημαντικό. Φτάσουμε σε σημείο που να επιβιώσει. Δηλαδή, πρέπει να προβληματιστούμε. Κοιτάξτε, πρέπει να προβληματιστούμε. Κάποιες φορές πρέπει να προβληματιστούμε και πώς βρεθήκαν τόσα πολλά λεφτά στην τσέπη. Αυτό είναι ένα άλλο. Είναι και ένα άλλο θέμα το οποίο μας οδηγήσανε και εκεί, γιατί μας φορτώσανε με δάνεια, με κάρτες, πάρε και μετά ήρθε το άλλο άκρο. Ας τα δούμε όμως όλα με μια σειρά και να πούμε τα εξής πράγματα και να ξεχωρίσουμε τους πολιτικούς με τους πολιτικούς και με τον Αντώνη Σαμαρά. Και επιτέλους και οι συμπολίτες μας που μας ακούνε, ας βγάλουμε από την εικόνα αυτό το οποίο έχει γίνει πιπίλα στο στόμα όλων, ότι είναι όλοι ίδιοι. Δεν είναι όλοι ίδιοι. Και ούτε είμαστε όλοι στο ίδιο κάδρο. Ήρθε η κυβέρνηση του Πασόκ, έφερε με το λεφτά υπάρχουν, το οποίο τώρα το κατηγορούν και το καταγγέλνουν, κοροϊδεύσε τον ελληνικό λαό, τον κοροϊδεύσε. Ένα. Όταν ερχόμασταν από μια κρίση, ερχόμασταν με μια κυβέρνηση Καραμαλή, από μια παγκόσμια ύφεση το 2007 και το 2008, και μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα δεν άνοιξε ρουθούνη. Και μάλιστα βγήκε ο Πρωθυπουργός τότε προς τιμήν του, γιατί έκανε άλλα λάθη, αλλά προς τιμήν του, και είπε τότε, και όχι μόνο αυτό, και πριν τη δει, και είπε ότι καλύπτω τις καταθέσεις όλων των Ελλήνων. Μάλιστα. Αυτό δεν το έκανε κανένας Ευρωπαίος πολιτικός, το έκανε ο Κώστας Καραμαλής. Και θέλω να θυμίσω ότι μπορεί να έκανε λάθη μετά που του στοιχίσταν του Καραμαλή, αλλά τουλάχιστον ήταν πραγματικός στον ελληνικό λαό. Ήρθε λοιπόν η κυβέρνηση Παπανδρέου, ήρθε η κυβέρνηση του Πασόκ με πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου, η οποία κυβέρνηση έβαλε μπροστά, ο ελληνικός λαός ψήφισε στην ουσία ένα καινούριο μάνατζερ να διαχειριστεί, ένα καινούριο καπετάνιο να πάρει το τιμόνι του πλοίου και να το πάει στο πέλαγος μπροστά να το βγάλει τη φορτούνα. Και όχι μόνο την έβγαλε, μας έριξε πάνω στις ξέρες με απανωτά λάθη. Το οποίο δεν θέλω εγώ αυτή τη στιγμή να πω στους Δωκανησίους αν ήταν στημένα ή όχι, εσκεμμένα ή όχι, αλλά εγώ θέλω να πω το εξής, ότι μπήκαμε σε μια λογική να μην έχουμε πρόβλημα δανεισμού, να έχουμε βγει στις αγορές τον Ιανουάριο και να έχουμε βρει 28 δις, ενώ θέλαμε 8, 10, μας τα δίνανε με 4-5% επιτόκιο και πήραμε μόνο τα 8, τα άλλα δεν τα πήραμε γιατί θεωρήσαμε ότι είναι ακριβό το επιτόκιο και ανακοινώσαμε ότι θα τα πάρουμε αργότερα και αργότερα τιναχτήκαμε στον αέρα και αναγκαστήκαμε από εδώ, από το κριτικό Καστελόριζο, που τώρα θα ξεχάσουν να περάσουν και την φλόγα την Ολυμπιακή, να δηλώσουμε ότι μπαίνουμε σε κρίση και μπαίνουμε στο Δουνουτού για να σωθούμε. Όταν το ίδιο λέγαμε ότι το Δουνουτού ήταν η καταστροφή της Ελλάδας. Περιμένετε λίγο. Πάμε παρακάτω λοιπόν και βλέπουμε τι. Μας βάζουν στο Δουνουτού, οδηγούν το Δουνουτού, ζητάει μέτρα, δίνουν τα πάντα στο Δουνουτού. Στην ουσία βάλαν μπροστά το Δουνουτού να κάνει το κακό, δηλαδή και ήδη τα δίνανε, γιατί πρέπει να καταλάβει ο ελληνικός λαός ότι ήδη τα δίνανε. Τις μειώσεις των μισθών, τις απολύσεις, τις μειώσεις των συντάξεων, το 13ο, 14ο και όλα αυτά τα οποία δίνανε, τα δίνανε οι ίδιοι και εμφανίζαν τους Ευρωπαίους και το Δουνουτού να τα ζητάνε. Και η Τρόικα ίδια βγήκε και είπε: μα επίσης κάνουμε αυτά που μας λέτε, το οποίο δεν τα κάνετε κιόλας. Γίνανε λοιπόν όλα αυτά τα λάθη. 2,5 χρόνια χαθήκανε. 2,5 χρόνια, να σας πω κάτι, φαίνεται να είναι μάνατζερ εδώ, εσείς 2,5 χρόνια. Του δίνετε να δικήσει το κανάλι και σας τεινάζει στον αέρα.
Στον ένα στον άλλο τον αφήνετε να βλέπετε ότι πάει λάθος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ είπα με τέτοιο λάθος του πρώτου που διαχειρίζεται εδώ βγαίνει από το παράθυρο. Έτσι, μπράβο. Αυτό κάνουν όλοι. Όλοι που μας ακούνε έχουν ένα μπάτζετ. Όταν έχει το επιχειρήν στην τσέπη. Μα όλοι έχουν το επιχειρήν. Ακόμα και στο σπίτι η σύζυγός μου έχει ένα μπάτζετ για τα έσοδα. Και αν δεις ότι κάτι δεν πάει καλά, βάζεις και τις φωνές και λες μα τι γίνεται εδώ μέσα. Έτσι. Βλέπεις λοιπόν ότι οδηγήθηκε η κατάσταση εκεί. Και έρχεται το τραγικό, έρχεται το καλοκαίρι ο κύριος Βενιζέλος μετά όλα αυτά τα 2,5 χαμένα χρόνια που πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο, χωρίς να λειτουργεί τίποτα πλέον. Και έρχεται μετά από 2,5 χρόνια να μας πούνε τι. Να μας πούνε ο κύριος Βενιζέλος το καλοκαίρι ότι κύριοι είμαστε στον πάτο, κοιτάμε με αισιοδοξία το μέλλον. Και τον Νοέμβριο τραβήξανε το χαλί από τα πόδια μας. Και όχι μόνο το τραβήξανε, δεν υπήρχε από κάτω το πάτωμα. Και είμαστε σε μια ελεύθερη πτώση. Ήμασταν όχι στον κρεμό, υπέφταμε από τον κρεμό. Και μπαίνει ο Αντώνης Σαμαράς. Μπαίνει ο Αντώνης Σαμαράς, ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος θα μπορούσε να ήταν, αν εκείνη τη στιγμή το ήθελε πρωθυπουργός. Ποιος λέει όχι. Ποιος λέει όχι, αν γινόντουσαν εκλογές. Αλλά θα λέγαμε μετά σε ποια χώρα. Ακριβώς. Μπαίνει ο Αντώνης Σαμαράς και στηρίζει κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, λέγοντας 4 πράγματα στον ελληνικό λαό. Και 4 πράγματα αυτά τα οποία ψηφίσαν και οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στη Βουλή. Μιλάω για τον κύριο Καμένο, για την κυρία Ιωάννη, για τον κύριο Μαρκόπουλο, για όλους αυτούς. Βρίσκονται και σε άλλα κόμματα, να το πούμε ξεκάθαρα. Τι είπε ο κύριος Σαμαράς λοιπόν. Στηρίζω αυτή την κυβέρνηση με όποιο πρωθυπουργό θέλετε, δεν με απασχολεί. Άρα ας μην λέμε ότι ο Αντώνης Σαμαράς είναι να γίνει πρωθυπουργός, γιατί είπε όποιο πρωθυπουργό θέλετε εσείς. Και ζητάω. 1. Στηρίζω για ποιο λόγο. Χωρίς να ζητάω τίποτα. Του ζητήσατε να βάλει υπουργούς. Έβαλε 5 γιατί έβαλε 3 ο Καρατζαφέρης και μάλιστα έβαλε 5 οι οποίοι κανένας, για να καταλάβετε τι σημαίνει λογική σκέψη και πώς θέλει να δικήσει, κανένας δεν ήταν βουλευτής. Κανένας δεν ήταν βουλευτής. Και μάλιστα ο κ. Αβραμόπουλος που ήταν παραιτήθηκε από βουλευτής. Και λέω τώρα, είπε στον ελληνικό λαό τα εξής πράγματα. Πάω, στηρίζω για να μην καταρρεύσει η Ελλάδα, για να πάρουμε την 6η δόση που δεν πλεονόντουσαν τα δάνεια, δεν πλεονόντουσαν οι μισοί. Και τα δώρα τα Χριστούγεννα. Προχωράμε στο PSI, στο κούρεμα των 100 και δις ευρώ, τα οποία από κάθε ελληνική οικογένεια, και πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, φύγανε 15 εκατομμύρια ευρώ τουλάχιστον. Κουρευτήκανε 108 δις περίπου, φύγανε, σβηστήκανε, από αυτά τα 18-20 περίπου είναι δικά μας. Τα ταμεία μας, οι τράπεζες, αλλά τα υπόλοιπα ήταν των ξένων που είχαν επενδύσει στην Ελλάδα. Φύγανε και μετά είπε τρίτον, δανειακή σύμβαση νέα, και 4. Επειδή τη δανειακή σύμβαση την είχα ήδη ο κύριος Βενιζέλος διαπραγματευτεί και τα είχαν δώσει όλα, και θα πούμε συνέχεια τι εννοώ όλα, είπε ο Σαμαράς εκλογές 4 για να μπορέσω να διαπραγματευτώ σαν Έλληνας πρωθυπουργός για το μέλλον του τόπου μου. Και να βάλω τη λέξη ανάπτυξη παντού. Άρα επί της ουσίας με αυτά τα οποία λέτε κύριε Παπά φαίνεται ξεκάθαρα ότι κακώς φαίνεται στην κοινή γνώμη έξω και συζητάω κόσμο, μα ο Αντώνης Σαμαράς είναι που υπόγραψε το μνημόνιο 2. Δεν συζητάμε για μνημόνιο. Η Δανειακή Σύμβαση το δεύτερο κομμάτι. Εκεί λοιπόν είναι ένα μεγάλο μπέρδεμα που αυτή τη στιγμή πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε και να το λέτε συνεχώς, τουλάχιστον εσείς. Εμείς σαν μέσα ενημέρωση έχουμε την ευθύνη. Το λέγαμε τουλάχιστον από την αρχή, ξέραμε τι ήταν η διαχείριση, ποιοι δεν τη